παιχνίδι. Μπορεί να ανταγωνιστεί τον ΠΑΟΚ, πιστεύετε? Κοιτάξτε τώρα, έτσι όπως είναι φορμανισμένος ο ΠΑΟΚ, νομίζω ότι έχει βρει τα πατήματά του. Είναι αρκετά δύσκολο, γιατί δεν θα είναι το ίδιο παιχνίδι που είχαμε παρακολουθήσει στο πρωτάθλημα, θα είναι διαφορετικό παιχνίδι. Γιορντάνοφ, τον Φραν Πέτερλιν και τον Τάσο τον Γάτσι. Λίμπερο είναι ο Ζήσης, ο Δημήτρης, για την ομάδα του Φίνικα Σύρου. Η μπάλα θα περάσει από τους παίκτες του ΠΑΟΚ, ευκαιρία, και θα τελειώσει την φάση ο κεντρικός της ομάδας του Φίνικα Σύρου, ο Τάσος Γάτσης. Οι άνθρωποι τους έχουν κάνει μεγάλη επένδυση τα τελευταία χρόνια. Είναι πλέον έμπειροι, δεν είναι αυτοί που ήταν στα πρώτα χρόνια. Ξέρουν τι τους γίνεται και προσπαθούν για το καλύτερο δυνατό. Ένα ακόμα μπλοκ που θα γίνει από τον Πελεκούδα και από τον Αγκιόν. Για να δούμε τώρα την προσπάθεια από τον Ουτσίκοφ. Δεν θα περάσει η μπάλα, θα βγει η άμυνα. Νέα προσπάθεια από τους παίκτες του ΠΑΟΚ που θα την τελειώσει ο Γκιόν. Σερβίς με τον Γκιόν. Καλή υποδοχή και σε πρώτο χρόνο θα τελειώσει την μπάλα ο Γιώργος Οπεντίδης. Θα βγάλει την μπάλα σωστά τον μπλοκ των παικτών του Φίνικα Σύρου. Νέα άμυνα εδώ από τους παίκτες του Φίνικα Σύρου που κάνουν εκπληκτικά πράγματα. Αλλά έρχεται ο Τακουρίδης να τελειώσει τον πόντο. 25-18. Ο ΠΑΟΚ θα πάρει το πρώτο σετ. Πολύ καλό, πολύ καλή το σερβίς από τον Ιορντάνοφ. Θα βγάλουν και άμυνα οι παίκτες του Φίνικα. Θα περάσει η μπάλα. Κωνσταντινίδης, Βάλκιερς στον Πελεκούδα που θα δώσει τον πόντο. Και πάλι ο Βάλκιερς στο σερβίς. Αυτή τη φορά θα πάρει τον πόντο ο Φίνικα Σύρου. Θα μειώσει 8-7. Πιο δυνατή ομάδα να το καταφέρει με τον καλύτερο τρόπο. Να και ο άσος από πλευράς του Φίνικα Σύρου, ο πρώτος αν δεν κάνω λάθος, 15-13. Μαρούλης και πάλι, Γκιόν στην υποδοχή. Πολύ καλό το χτύπημα από τον Τακουρίδη. Μάλλον στο φιλέ χτύπησε μπάλα. Και πάλι ο Γκιόν, αυτή τη φορά θα τελειώσει τον πόντο, 25-21. Ο ΠΑΟΚ θα πάρει το δεύτερο σετ. Για τη σειρά αυτή τι μπορούμε να πούμε? Εντάξει, το φαβορί είναι ξεκάθαρο Ολυμπιακός. Οι φιλότιμοι παίκτες του κύριου Αρσενιάδη, οι οποίοι υπερβάλλουν κάθε χρόνο, θα κάνουν την προσπάθειά τους. Πάλι στον Γκιόν που θα πάρει και την φάση, αλλά θα δεχτεί τον μπλοκ. Σακόγλου θα περάσει την μπάλα. 3-4. Το μπλοκ από τους παίκτες του Φίνικα Σύρου που έχουν βελτιωθεί στον τομέα αυτό. Μέσα η μπάλα τώρα από το χτύπημα που θα γίνει από τον Πελεκούδα. Ο Ιώσης Ανδρεόπουλος, ο οποίος είναι ένας εξαιρετικός παίκτης, και το κενό του ένα παιχνίδι δεν έπαιξε και η ομάδα έπαθε μεγάλη ζημιά. Γι' αυτό βλέπετε ότι θα παίξει σε αυτό το παιχνίδι, θα υπάρχει μέσα στην ομάδα, ενώ έχουμε και πολύ σοβαρές υποχρεώσεις με το Πανευρωπαϊκό των Εφήβων. Και πόσο σημαντικό είναι ένα παιδί 16-17 χρονών. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο τελειώνει μόνο όταν της φρίξει ο διαιτητής, ειδικά με το ράλι. Κουμεντάκης δέχεται τον μπλοκ από τον Στεφανίδη και τον Πεντίδη. 9-14. Περνάει μπάλα Κουμεντάκης, θα καρφώσει ο Τακουρί, ο Πελεκούδας. Δύο ακόμη ευκαιρίες για την ομάδα του Φίνικα Σύρου. Άσος από τον Σακόγλου. 23-24. Οπότε οι πλευρές έχουν μια τάση αδυναμίας, να δούμε. Και θα τελειώσει ο Σακόγλου το σετ. 23-25 θα πάρει το σετ ο Φίνικα Σύρου. Ο λίμπερο του ΠΑΟΚ βγάζει τώρα άμυνα ο Σαφράνοβιτς. Θα περάσει απλώς η μπάλα, ευκαιρία για την ομάδα του Φίνικα Σύρου που δεν θα την αφήσει ανεκμετάλλευτη. Βάλκιερς στην ευθεία, θα καρφώσει ο Κουμεντάκης. Νέα άμυνα αυτή τη φορά από τον Βάλκιερς.
Κουμεντάκης θα περάσει την μπάλα, θα βγει η άμυνα. Γιορτάνοφ θα πάρει τον πόντο. Το ενδιαφέρον σίγουρα είναι πολύ μεγάλο. Μιλάμε για το τέταρτο σετ της αναμέτρησης. Η μπάλα είναι μέσα. Ο Βάλκιερ σηκώνει το χέρι. Δεύτερη ευκαιρία για τον Αφινικασίρου. Γιορτάνοφ, νέα άμυνα από τον Τακουρίδη. Σαφράνοβιτς με τα πλασέ θα πάρει τον πόντο, καθώς θα χτυπήσει την μπάλα στα χέρια των παικτών του Αφινικασίρου που ήταν στο μπλοκ. Θα δούμε τον Τσέχο, περνάει την μπάλα, Σαφράνοβιτς, Σακόγλου, Λίντς θα βγάλει την άμυνα, Μαρούλης, Γιορτάνοφ δέχεται τον μπλοκ από Σαφράνοβιτς και Πελεκούδα, 21-18. Σακόγλου δεν κάνει δυνατό σερβίς. Το μπλοκ από τον Απελεκούδα. Δεύτερη προσπάθεια άμυνα από τον Κωνσταντινίδη, Βάλκιερς, Σαφράνοβιτς τελειώνει τον πόντο, 22-18. Τερζής, Μαρούλης, θα καρφώσει, μπάλα είναι μέσα. Γιατί ξέρει ότι ο Πάουκ έχει καλή πρώτη μπάλα, δεν έχει άλλη τύχη. Η μπάλα είναι μέσα από τον Πέτερλιν, οριακά αλλά μέσα. 24-23. Και τώρα πλέον αφήνει Κασίρου στο παιχνίδι. Θα καρφώσει ο Κουμεντάκης και θα πάρει τον πόντο. 25-24. Κουμεντάκης. Περνάει μπάλα. Το μπλοκ από τους παίκτες του ΠΑΟΚ θα τελειώσει το παιχνίδι. 27-25 από τον Τακουρίδη, ο οποίος θα τελειώσει τον πόντο και μαζί και το παιχνίδι. Ένα εκπληκτικό σετ, όπως και το τρίτο δηλαδή, που πήγε βγήκε στο πόντο 25-23. Βγήκε πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Να θυμίσουμε τα σετ, τα βλέπουμε κιόλας. 25-18 ο ΠΑΟΚ το πρώτο σε 26 λεπτά, 25-21 ο δεύτερος σε 27, 23-25 σε 30 λεπτά πήρε ο Φίλικα στο τρίτο και μετά από 6 match ball κέρδισε ο ΠΑΟΚ το δεύτερο σετ με 27-25 σε 34 λεπτά.